Το αυτοκίνητο με τα προβλήματά του είναι μέσα στην καθημερινή ζωή μας. Όταν οδηγούμε σε χιονισμένο ή λασπωμένο δρόμο, πολλές φορές το αυτοκίνητό μας κολλάει. Αυτό οφείλεται στο συμβατικό διαφορικό με το οποίο είναι εφοδιασμένα όλα τα σύγχρονα αυτοκίνητα, από το πιο ελαφρό ως το πιο βαρύ. Το διαφορικό που ξέρουμε είναι ένας μηχανισμός με γρανάζια που διαφοροποιεί τις τροφές και την ισχύ των κινητήριων τροχών ανάλογα με τις ανομαλίες του εδάφους. Προκαλεί όμως και προβλήματα, επειδή δεν κατανέμει την ισχύ στους κινητήριους τροχούς πάντοτε σωστά. Ένας Έλληνας εφευρέτης, ο Θόδωρος Τσιριγκάκης, έδωσε μια επαναστατική λύση στο πρόβλημα του διαφορικού. Επινόησε ένα διαφορικό χωρίς γρανάζια. Βασίζεται σε μια εντελώς καινούργια αντίληψη και σε μια επαναστατική τεχνολογία. Τα 4 ζεύγη των δορυφόρων είναι τοποθετημένα σε σχήμα σταυρού μέσα στο διαφορικό. Οι δορυφόροι είναι μπύλες που έχουν τη δυνατότητα να παλινδρομούν στην κατεύθυνση του άξονα του διαφορικού και συγχρόνως γύρω από τον εαυτό τους. Η καρδιά του μηχανισμού είναι 2 πλανήτες διαμορφωμένοι εσωτερικά έτσι που να εφάπτονται συνεχώς στις μπύλες δορυφόρους όταν γυρίζει ο άξονας και κινείται το αυτοκίνητο. Ο υπολογισμός της καμπύλης του κάθε πλανήτη έγινε με ηλεκτρονικό υπολογιστή έτσι που σε όλα τα σημεία μιας πλήρους περιστροφής 360 μοιρών βρίσκεται σε απόλυτη επαφή με τις μπύλες δορυφόρους και σε απόλυτη αντιστοιχεία με τον απέναντι πλανήτη. Το κατασκευαστικό πρόβλημα ήταν μεγάλο για τον ευρεσιτέχνη και δύσκολο να λυθεί με τα συμβατικά μέσα ενός απλού μηχανουργείου που είχε στη διάθεσή του. Φυσικά μπορεί να πει κανείς ότι στάθηκα και λίγο τυχερός, ασχέτως αν δούλεψα 12 συνεχή χρόνια για αυτό το πράγμα. Η υλοποίηση της ευρεσιτεχνίας του Θόδωρου Τσιριγκάκη απαιτούσε σοβαρή τεχνική υποδομή και επιστημονική τεκμηρίωση. Ήταν απαραίτητη μια ολοκληρωμένη τεχνολογική μελέτη για τον έλεγχο και την αξιοποίησή της. Το έργο αυτό ανέλαβε να πραγματοποιήσει η πρώτη κοινωνικοποιημένη βιομηχανία της Ελλάδας, η Πυρκάλ, με όλα τα σύγχρονα μέσα που έχει στη διάθεσή της. Και να που ο πρώτος πλανήτης, υπολογισμένος σωστά, είναι έτοιμος να συνεργαστεί με τα υπόλοιπα εξαρτήματα του διαφορικού. Η ημιτονοειδής καμπύλη μορφή του έχει πολύ χαμηλό συντελεστή τριβής επειδή στη λειτουργία του έχουμε κύληση και όχι ολίσθηση. Το ίδιο συμβαίνει και με τους δορυφόρους μπύλες που κυλίονται στην επιφάνεια των πλανητών χωρίς ολίσθηση. Η αντικατάσταση του συμβατικού διαφορικού με τα γρανάζια με το νέο διαφορικό του Θόδωρου Τσιριγκάκη γίνεται ευκολότατα. Ας παρακολουθήσουμε την επίδειξη 2 αυτοκινήτων ίδιου τύπου που δοκιμάστηκαν από την Πυρκάλ σε ολισθηρό έδαφος, ένα αποξηραμένο βάλτο. Το άσπρο αυτοκίνητο έχει το συμβατικό διαφορικό με τα γρανάζια.
Τα μειονεκτήματα αυτού του διαχωρικού επιβεβαιώνονται. Ο ένας κινητήριος τροχός περιστρέφεται, βουλιάζοντας το έδαφος, ενώ ο άλλος αδρανεί και το αυτοκίνητο ακινητοποιείται. Το γκρι αυτοκίνητο τώρα με το καινούριο διαχωρικό. Στην κυριολεξία αλωνίζει το βάλτο χωρίς να ακινητοποιείται ποτέ. Αντί να ολισθαίνει ο ένας τροχός, όπως συμβαίνει με τα συμβατικά διαχωρικά, και να ακινητοποιείται, εδώ ολισθαίνουν και οι δύο τροχοί, με αποτέλεσμα το αυτοκίνητο να ξεφεύγει αυτοδύναμα και να συνεχίζει την πορεία του. Το διαφορικό τσιριγκάκι που κατασκευάστηκε και προστατεύεται σήμερα από την Πυρκάλ είναι μια πραγματικότητα που δίχως άλλο θα έχει πλατή πεδίο εφαρμογής και σε άλλους βιομηχανικούς τομείς. Μέχρι πριν από λίγο, η ανάπτυξη της ευρεσιτεχνίας και το πέρασμά της σε καινοτομία έπεφτε σε πολλές περιπτώσεις στους ώμους ενός και του αυτού προσώπου που εκτός από ευρεσιτέχνης γινότανε και επιχειρηματίας ο ίδιος, προκειμένου να εξασφαλίσει την οικονομική εκμετάλλευση της ευρεσιτεχνίας του. Σήμερα η πολιτεία, βλέποντας τις ανάγκες και τα προβλήματα που υπήρχαν στον τομέα αυτό, μέσα από τους φορείς της, όπως ο ΕΟΜΕΧ και το Υπουργείο Έρευνας και Τεχνολογίας, παρέχει προγραμματισμένη τεχνική και οικονομική υποστήριξη για την προώθηση των καινοτομιών στην Ελλάδα, καλύπτοντας ήδη ορισμένες από τις ανάγκες των καινοτόμων και αναγνωρίζοντας έτσι τη σημασία της καινοτομίας στην οικονομική ανάπτυξη της χώρας.